Τι είσαστε, είσαστε η αντίστοιχη Χρυσή Αυγή στην Κύπρο? Είμαστε Χρυσή Αυγή της Κύπρου. Και να σας ενημερώσω ότι όταν ξεκίνησε το Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο, κατατέθηκε αρχικώς η ονομασία Χρυσή Αυγή, η οποία δεν έγινε αποδεκτή από το Υπουργείο Εσωτερικών και γι' αυτό προχωρήσαμε στη δημιουργία του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου. Άρα είσαστε το ένα και το αυτό με τη Χρυσή Αυγή? Δεν το έχουμε εγκρύψει ποτέ, ότι έχουμε άριστη συνεργασία, ότι θεωρούμε αδελφικό κίνημα το ελληνικό εθνικιστικό κίνημα και θεωρούμε ότι τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή ως Κύπρος και ως Ελλάδα, ως ελληνισμός συνολικότερα, χρειάζονται να αντιμετωπιστούν από κοινού. Συμφωνείτε δηλαδή με τις ενέργειες των βουλευτών της Χρυσής Αυγής? Προχθές είχαμε επίθεση κατά του Δημάρχου με Λιγαλά πριν από 2 μέρες. Συμφωνείτε με αυτά? Κοιτάξτε να δείτε, το τι πράττει ο καθένας κατά περίπτωση νομίζω είναι στην κρίση του καθενός. Μα ήταν ολόκληρη κοινοβουλευτική ομάδα εκεί. Για τη συγκεκριμένη περίπτωση την οποία αναφέρεστε και μιλούμε για το μνημόσυνο του Μελιγαλά, όπου χιλιάδες Έλληνες σφαγιάστηκαν από τους κομμουνιστές, ναι, συμφωνώ με τις πράξεις των βουλευτών της Χρυσής Αυγής. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν είχαν συντηρήσει καν το μνημείο το οποίο βρίσκεται στην περιοχή τους επί πάρα πολλά χρόνια δεν έχουν το δικαίωμα πλέον να μιλούν. Πολιτισμένο του 1945, αυτή είμαστε,